Εγνατία οδός, ατύχημα. Ήταν έκσταση ήταν μέσα σε ξένους αυτούς και δεν υπήρχε τη δυνατότητα της δηλαδή η κάμερα μου έκλεισε αλλά νομίζω πίσω ότι αυτό που ατύχημα στην Εγνατία οδό με φορτηγά το οποίο κάνανε πριν από 40 χρόνια ότι όταν ξεκίνησε ήταν η επικοινωνία, η σύνδεση μεταξύ συγκεκριμένων μονάδων υπολογιστών, έτσι, που ξέραν ένας τον άλλον. Δηλαδή, απλώς υπήρχε δυνατότητα να λύσεις το εμέν εσύ με ένας αδελφός που ήταν σε έναν άλλο χώρο. Ακριβώς. Το ίντερνετ, η ιδέα είναι ότι μπαίνουν όλοι μέσα. Δηλαδή, ότι δεν είναι... Ακριβώς, δεν είναι η ο Κινέζος καταστράφηκε. Δεν είναι οκτήτη, ούτε καρδιά. Δηλαδή, είναι ένα πληκτρικό πράγμα χωρίς επικοινωνία. Και πιο κάτω η συνέχεια και δεύτερο φορτηγό στο χαντάκι. Ναι. Δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό και στις χώρες που δεν Μπάρες διαλυμένες και το Σκάνια και αυτό διαλυμένο. Μίτσος Εύρωπος.